Το πρώτο του μήνυμα απίφθινε προς τους πολίτες της Σλοβακίας ο πρωθυπουργός της χώρας Ρόμπερτ Φίτσο μετά την απόπειρα δολοφονίας του στις 15 Μαΐου. Ο Σλοβάκος πρωθυπουργός τόνισε στο βιντεοσκοπημένο μήνυμά του ότι πήρε πρόσφατα εξιτήριο από το νοσοκομείο, πως δεν νιώθει κακία κατά του δράστη, αλλά κατηγόρησε την αντιπολίτευση ότι καλλιεργεί το μίσος. Σημείωσε επίσης ότι θα είναι θαύμα αν καταφέρει να επιστρέψει στα καθηκοντά του σε λίγες εβδομάδες, καθώς ακόμη αντιμετωπίζει σοβαρά προβλήματα υγείας. Πάμε να δούμε τη δήλωση. Je na čase, aby som urobil prvý krok, a tým je odpustenie. Necítim žiadnu nenávisť voči neznámemu človeku, ktorý ma dostrieľal. Nebudem voči nemu vyvíjať žiadne aktívne právne kroky, ani žiadať náhradu škody. Odpúšťam mu a nech si to, čo učinil a prečo tak učinil, vysporiada on sám vo svojej hlave. Nakoniec je evidentné, že bol len poslom zla a politickej nenávisti, ktorú politicky neúspešná a sfrustrovaná opozícia rozvinula na Slovensku do nezvládnutelných rozmerov.